παιδιά, και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο που έπρεπε να πάρουμε ντεπών για να μην πονάμε. Εδώ πέρα πέσουμε σχέση με τα παιδιά μας. Όχι και τα παιδιά μας. Καταλάβατε τι εννοώ. Εντάξει τώρα, είμαστε δυνατοί τώρα. Πηγαίνετε απλά στο βίντεο. Μην πατάτε ακόμα ρε, ένα λεπτό ρε. Χρυσαυγίτες, ένα λεπτό ρε παιδιά. Ένα λεπτό λίγο. Περίμενε. Μάγκης, ερώτηση. Πάμε private. Κουνήστε με κάποιους. Thank you. Thank you. Μαλάκα, αν αυτό δεν πάει viral, ηρωνικά τώρα. Ακούς, βάλα αυτό το τραγούδι. Κάτσε. Δεν ξέρω πώς γράφετε bro, αλλά... Αρχίσαμε με τα soundboard. Σκάσε με το soundboard bro. Ρε μαλακά μου τα τσιτσουκά μου. Αυτό εδώ βάλε για... ετοιμάστε να φάμε πουτσα. Τα settings μου πρέπει να έχουν αλλάξει πάλι. Ναι, είναι όλα στα high μαλάκα. Είναι όλα στα high. Περίμενε! Γιάννη θα κραγεί! Γιάννη! Ένα λεπτό! Γιάννη! Εντάξει, μπρε, έχεις καλό και ήρεμα. Εντάξει ρε μπρο, Να βάλω και τα lyrics. Εντάξει ρε μαλάκα, αλλά δεν είμαι σαν τον βλάκι τον πρωτέα που θα τα θέλω όλα high ρε μπρο. Ναι. Θυμάσαι το. Κοίτα στο νερό, μαλάκα. Κοίτα εδώ reflection. Μαλάκα, κοίτα πως είναι ο Παιδιά! Όποιος μιλήσει μάνα του πέθανε. Μα είμαι άμανος. Από ό,τι ξέρω, ο Χριστόφορος δεν έχει μαμά. Ο Χριστόφορος Κολοκοντρώνης. Άστε τον μπρο, δεν ξέρει το Χριστόφορο μπρο, δεν ξέρει το Χριστόφορο. Μαλάκα, ο μπρο βρίσκει πιο πολλές γκόμενες από εμάς και είναι κολόχοντρος και είναι και 1,40. Πώς το μπούτσο καταφέρνεις να είσαι 1,40, να είναι κολόχοντρος. Πάμε να ανάψουν τα αίματα. Πάμε κορίτσια, πάμε να χαστούμε 13 Πάμε κοριτσάκια! Πάμε να χαστουκώσουμε κολαράκια. Έχεις δει αυτή την κόμενα αυτού. Μαλάκα, πρώτο μάτς μπήκαμε να δει το καμπίμπρε μαλάκα. Μπαλιά Χάλεν. Όπα! Πάει ο Πιντίντι. Α! Άρα μαλάκα, γαμώ το Πιντίντι. Άρα. Μαλάκα, γαμιέται. Μαλάκα, πιάνω 300 FPS, βοήθεια. Μια χαρά είναι αυτό. 300 FPS είναι πολύ overkill. Κοίταξε kill. Γίνεται της πουτάνας. Δεν ήξερα ότι είναι αυτόματα αυτή η μαλακιά, μπρο, μπέσα. Είναι το πιο σάπιο πιστόλι που μπορούσα να Ναι, πάρεις. το κατάλαβα. Δεν το πήρα, το βρήκα κάτω. Δεν είχα σφαίρες το άλλο ήδη. Μάγκες, τον ήπια έτσι. Έκανε reload. Πότε Μαλάκες. να κάνεις reload. Απλά έχεις καλό aim και τους νικάς. Μαλάκα, δεν ήξερα ότι είναι αυτόματο το άλλο. Όχι ρε Ωραία. πούστη. Γιατί Δεν να πας πειράζει! εκεί πέρα. Δεν πειράζει! Η προσπάθεια μετράει! Μπράβο, παιδιά! Συνεχίζουμε το. Μπράβο! Όχι! Θετικές σκέψεις, παιδιά, πάμε! Επόμενο γύρο θα θετικές πεθάνουμε. σκέψεις, όλα καλά. Δεν υπάρχουνε. Πάμε να δώσουμε καβλάκι! Μαλάκα! Όλος πήρε το καβλάκι! Δεν έδωσε! Ωραίος. Ωραίος. Ναι, Μπράβο ρε κορίτσια. μου. Μπράβο ρε μαλάκα, θα σου φασώσω τις ρόγες, σου κάνω. Μπράβο ρε μαλάκα, μπράβο. Έλα μαλάκα, 2026 CSGO Complimation, έτσι. Ναι Ναι, μαλάκα. μαλάκα. Αγχώθηκα, συγγνώμη. Μαλάκα, μ' άφησε τη στράτη πει ο άλλος. Ούζι, ντρόπαρε τον Ίγκα μου. Είμαστε family friendly. Ναι, γάμο την μπάκια. Σκληρά λόγια. Ντροπάρε το πομπόντι. Και τα αρχίδια μου ρε μαλάκες. Πάμε. Big black cock in your pussy right now in your area close. Θέλεις να με δεις να παίζω με το μουνί μου. Προσπάθησε να με χύσεις. Προφανώς. Μπράβο ρε! Μπράβο! Πάρ' το πουλί μου. Εντάξει παιδιά, ηρεμήστε. Θέλω ηρεμία έτσι. Κορίτσια, ηρεμήστε. Ηρεμήστε. Μην αρχίσω και Κορίτσια, βαρά. ρε. Μην αρχίσω και βαρά κολ. Ποιος έκλασε μια συφόρμα, λέει. Μαλάκα. Δεν ξέρω πειράζει, από πού παιδιά, την προσπάθησε έφαγα. με. Δεν ξέρω από πού την έφαγα. Από τα stairs. Ο Nav XX παίζει να κούμπωσε, να ξέρετε. Παίζει. Αλλά δεν πειράζει. Τόση πουτσα που φάγε.
Παίζουμε Να για βγει την πλάκα μας. Εσύ! Να Α, γι' αυτό παίρνω Diggle. Πάμε να Με παίξουμε armor. για καβλάντα. Και πάω mid να γαμίσω τον Op. Νιγά Τίκι, τίκι, τίκι. Μη με ξανασπρώξει μάτι Παναγία, μπρο. Είναι όλοι B, πάω B με shift. Με shift. Μάρια, πρόσχε, σε παρακαλώ. Αλλά ναι, ρε, όλοι B είναι. Παίζει να μάξτος. Πάρ' τον Νίκα, πάμε Μάξτος. πίσω σου. Δεν έπαιζε μαλάκια. Για ποιο λόγο δεν έκανες pick up. Πώς πέθανες έτσι ρε μαλάκα, λες και πάθε σόκησε. Έλα ρε μαλάκα, μη φωνάζε τόσο κάνω κλάτς ρε μαλάκα. Τι λέει. Sorry για το AK. Όπα, ψυχάκιας. Όχι, δεν. Α, δεν μπορώ ρε μαλάκα. Μαλάκα, μ' αρέσει να γαμάω γριές, μπρο, είναι τέλειο. Μέσα. Πίσω σου, έλα ρε μαλάκα! Sorry. Ηρέμησε. Ρε μαλάκα, ήσουν μπροστά μου ρε, που στη λύθη γάμο την... Ωραίος! Πάμε, PDD. Ομάδα για κλάματα, μαλάκα. AK κάψα να μου δώσει μαλάκα, ψόφισα τον άλλο τον μπάσαρδο, what up. Ευχαριστώ. Μάρι κερνάς, σουβλάκι. Πάμε ομάδα. Ρε μαλάκα Μάριε. Λέω Σπε- sorry, πυροβολάω. Special forces, πάμε αλφα. Πάμε ομάδα. Μάριε. Ρε PDD. Α, μη φωνάζετε, πονάω. Ρούσο, γιατί είναι βαρά. Έλα για Από το πλάν. κουνουπίδι που σε πέταγε. Ναι, αυτό θα φταίει άραγε. Μαλάκα. Μάγκες, πλέντ. Ο άλλος έχει μπει στο Σκάσε. κόσμο του ρε μαλάκα. Το πουλί μου Μαλάκες. πιάσε. Ρούσο, Πάμε. είσαι έγκυος. Μη καραφλιά. Μαλάκες, φοβάμαι το μουνί. Εσύ έχεις πεθάνει με thumbs up, μαλάκα. Ωραίος. Easy for instance. Μου είπε Πες με πόρνο. μια μπόμπα. Μπορεί να πει. Μου είπε πόρνο αν μπορεί. Τώρα θα δεις τον future husband σου, τον πόρνο, περίμενε. Βάλ τον μέσα, Ως και... guest, ως guest. Ως- Φίλε μου, πόρνο, καλώς το να! Τι λέει. Πόρνο, εσύ φταίς που πέθανα. Μη φωνάζεις. Δεν πέθανε, προοικονομία. Προοικονομία, ναι. Ναι, Οικονομία. Στην Οδύσσια ρε μαλάκα. Είμαστε, υπάρχει πρόβλημα. Είμαστε. Εγώ ποιος είμαι, νομίζεις? Εγώ ποιος είμαι, ρε μαλάκα? Ο Οδυσσέας τι είναι, ρε μαλάκα? Α, ναι. Α, άστο ρε, δεν υπάρχει πια Οδυσσέας. Πάμε ρε Οδυσσέα Ελίτη. Καντάρες pick bro. Μαλάκα, Γιάννη. Αυτό. Μάρια ψόφα. Αυτοκτόνα. Μάρια ψόφα. Είμαι ο πόρνο αυτοκτόνα. Σκάσε. Μάρια ψόφα. Είμαι ο πόρνο αυτοκτόνα. I'm gonna play beautiful. Βοήθεια, είμαι ο πόρνο, θα μου κομίσω. Μαλάκα, πώς έπαιρνε κοιμάς. Mickey Mouse. Πάρ' το όλοι είναι γκέμ. Μαλάκα είναι πάρα πολύ αστείο. Πάρ' το όλοι είναι γκέμ. Νεγεύ, δεν έχω Νεγεύ. Όχι. Κύριε, να περάσω κύριε. Έλα πέρα, Ευχαριστώ. Έλα γορίνα μου, παίρνα. Να περάσω κύριε. Ότι υπάρχει recoil. Ναι. Πώς έχεις 0 ευρώ βρε ανίκανε τραβελογαμιά. Βάζω πόρνο με ζάλισε. Ναι ρε τώρα ρε, ναι ρε. Ναι ρε τώρα ο πόρνο το κάνει ρε. Ζαλίσω με αυτό πολύ πόρνο. Ω, μπήκε Spotify. Το καμπλί του πόρνο είναι πολύ μικρό. Αλλά δεν με νοιάζει.
Δεν με Αλλά πειράζει. δεν με νοιάζει. επειδή Δεν με είστε ένα νοιάζει, πουλάκι, δεν με είστε ένα πειράζει. πουλάκι. Απλώς θέλω να τα γλυφτώ. Άμα Κορίτσια, ηρεμήστε. Ψόφα! Κορίτσια, ηρεμήστε, ο Γαμώ Μπρο το έχει ένα σάπι. DM στις ρυθμίσεις. Βλαντ. Με κάνω πλάν. Πλέντ! Πίντι. Με την μπούτσα στο χέρι. με- Μάγκες θέλετε ντεπών. Ναι, μαλάκα. Βρήκα το thumbnail. Θα είναι Κον. Φέρει κον. Το αγαπημένο μέρος του πόρνο. Ό,τι πίσω σου. Τι λέει. Γαμώ το Είσαι όλτερ, ακουστικά ρε. στο ανάποδο νομίζω ρε. Πατάει μια χέτα τότε και ψόφα. Μάρι, σου έχω ένα δώρο. Ηλεκτρίστηκα. Ένα Πάρε, πάρε, ντίλντο. πάρε. Ηλεκτρίστηκα. Όντι, drop. Είναι αφουκούρε, είναι αφουκούρε. Έλα, πάρτε στους, πάρτε στους. Κι εγώ. Πάρτε στους. Πάρτε στους. Ευχαριστώ. Μαλακά, θα τον Μάριο να τρώει κέρκ. Και η Αρέλ Είδα μόνο. το Μάριο να τρώει κέρκ. Τσαλί, νίγκα. Oh my god, απαμίζω. Πηδήξτε τον. Μπάξω στο ρουλέτ. Μέι. Τίκετ. Εισιτήριο. Εισιτηριούχο γάλα. Μακισμένο, δεν Μα ρε, αγόρασες πλάκα, ρε. εισιτήριο για να μπεις στο λεωφορείο. Όχι, δεν είναι τίκετ, άστο. Νίγκα πλάντ. Νίντζα πλάντ. Έτσι λέει. Time out, γρήγορα. Time out. Sorry, παιδιά, παραφέρθηκα λίγο, Time out. Time out, να βάλουμε τον πόρνο μέσα, παιδιά. Πόρνο, we love you, 6-7. Κάτσε γι' αυτό κάναμε time out. Ρε να μαλάκα, μου κλείσε τις κάνεις το ειδοποιήσεις από το κομμάτι. Τσοντοχάμπ. Γαμώ την Ελένη, σκάσε. Η Ελένη είναι 500 μέτρα μακριά σου. Η Ελένη που της μπαίνει. Βάλε το τσοντοπέχνη εδώ μέσα. Βάλ τον ως guest. Ωραία, είναι μπει, είναι μπει. Είμαι τέρμα γκέι. Πόρνο, συγγνώμη, θέλω να σου πω ένα τεράστιο Θέλω να συγγνώμη. συγγνώμη. Apology video. Χθες κάναμε Τι έγινε bro. χθες. Δεν τι έγινε χθες, μπρο, δεν ξέρω τι έγινε χθες. Μου τα πάνε. Σκάσε. Κανένας. Α, Πόρνο μπήκε. είναι. Ούτε που τον άκουσα, μαλάκα. Αυτό ρε μογατάκι. Μικρό το πουλάκι. Δυνατός, τσάκαλος. Τι λέει, Έτσι κάνεις κλεία ρε. Καλά. I go B! Άιντε Καλά, πρέπει κορίτσια, να άιντε, το άιντε. μάτς εγώ. Πρέπει να κάνεις το leaderboard. Όχι, εντάξει. Μέσα. Πάω μπει, πάμε. Κλάτς, μπηγιούς. Όπα, πολύ προ. Mommy, I need a heal. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και fuck για up, τα ζούς. Princess. Πάρτε, Να κάνω- Τσεκάρ και κλιπάκι. Battle.net. Sky porno sex. με το μουνί μου είμαι φρέσο. Μαλάκες, γαμώ το βάνκο και αρελ μόνο ρε. Μέσα. Δίκιο. Όποιος Κάτσε. λέει- Τον όνειρό μου, όποιος φυλαγώ λέει- τον αδερφό μου. Κοίτα πως πικάρει το μουνό πάνω. Τι λέει. Παιδιά, έπρεπε να είχαμε κάνει economy. Τα γαμίσαμε όλα. Μέσα. Εσύ τα κάνεις. Είναι τώρα ότι μια κοτομπουκιά δεν μπορούμε να πάρουμε τους κλαβένους. Μαλάκα, Να κάνω όλα το 600 ευρώ. tutorial. Είσαι που μπορώ να πάρω αμάξι το 1960. Του γάμισε τη μάνα, Κάπου πάει. τη μάνα στην πουτάνα την Παρθένα που έπαιζε τσότες στο Μπι, μπι, αγαπημένο μπι, μπι, μπι. Παρθενώνα. Μπει. Α, Μάικλ Τζόρνταν. Ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Θα μας το γυρίσουνε ρε μαλάκα. Γαμώ τα πορτοκάλια. Αναρχέμαι ποιος, ρε. Που κολλάει αυτό. Όπα, είπες MPG. Ω, παπατζή. Έφαγες γκολ. Από μας στο μπλοκ. Πού είναι γκέι. Πάμε
Πάμε λίγο ρε! Sexy SpongeBob! Πάμε ρε ομάδα! Πάμε! Ο Sexy SpongeBob τους γαμάει όλους. Μαλάκα, του κλέψες το ace, να ξέρεις. Thank you, Παπασίτο. Πόντους. Baby όλοι που δεν θα ξέρουν τι τους χτύπησε. Μην πικάρετε mid. Ούτε B. Μας περιμένουν να Say your cock boy, ready your porn boy, what you porn boy, what you porn to me. Είναι, Ούζι! Ξέρω να άρχισε να φωνάζει. Ουζέ! Ωραίος. Κορίτσι! Είστε! Easy foreigns. Πω πάλι top frag. Πάμε, κι άλλο, μάλακα. Γουστάρω. Όχι άλλο, όχι άλλο.